Η πέτρα είναι αυτή η μεγαλοπρεπής σκαλιστή κατασκευή ύψους περίπου 44 μέτρων και ήταν σκαλισμένη, σμιλεμένη κατευθείαν από το βράχο, και αυτή είναι η αρχή. Η πέτρα υψώνεται από την έρημο της Ιορδανίας σαν ένα θαύμα σκαλισμένο σε πέτρα. Τι γίνεται όμως αν όλα όσα γνωρίζουμε για αυτήν είναι λάθος? Αυτή η πλούσια πόλη των Ναβωτίων, που για πολύ καιρό γιορταζόταν ως αριστούργημα της αρχαίας μηχανικής, κάποτε διέθετε συντριβάνια που υψώνονταν σε καταράκτες. Κρυφές πισίνες και μνημεία σκαλισμένα ψηλότερα από ένα 10όροφο κτίριο. Χωρίς σκαλωσιές, χωρίς σχέδια, χωρίς ποτέ να κάνει ένα βήμα πίσω για να δει το έργο, αλλά η πέτρα δεν είναι η αρχή της ιστορίας. Μπορεί να είναι το τέλος. Όταν ένα ντρόουν εξοπλισμένο με ραντάρ 100 φορές βαθιάς διείσδυσης σάρωσε την παλαιότερη κατασκευή της πέτρας, οι επιστήμονες πάγωσαν κάτω από άψογη συμμετρία. Γεωμετρία ανθεκτική στους σεισμούς και ακουστική που ανταγωνίζεται τις σύγχρονες αίθουσες συναυλιών. Το ραντάρ αποκάλυψε αφύσικα κενά, θαμμένα στρώματα και ακριβή μοτίβα που δεν θα έπρεπε να υπάρχουν σε συμπαγή βράχο. Καμία επιγραφή, κανένα εργαλείο, κανένα μπάζα, απλώς αδύνατο σχέδιο, κρυμμένο βαθύτερα από τι είχε ψάξει ποτέ κανείς. Πριν αποκαλύψουμε τι ανίχνευσε στη συνέχεια η σάρωση, κάντε ένα like και εγγραφείτε σε αυτό το βίντεο. Ανακαλύψεις σαν κι αυτοί δεν μένουν κρυμμένες για πολύ. Η αδύνατη ακρίβεια. Όταν οι μηχανικοί σάρωσαν για πρώτη φορά τον θησαυρό της πέτρας χρησιμοποιώντας φωτογραμμετρία υψηλής ανάλυσης το 2023, περίμεναν να επιβεβαιώσουν αυτό που επαναλάμβαναν τα σχολικά βιβλία εδώ και δεκαετίες, ότι δηλαδή οι Ναβωτέοι σκάλισαν ένα όμορφο μνημείο χρησιμοποιώντας βασικές τεχνικές αφαίρεσης. Ανταυτού οι σαρώσεις απέδωσαν μετρήσεις που έκαναν αρκετούς ερευνητές να υποθέσουν ότι το λογισμικό δυσλειτουργούσε. Η πρόσωψη που εκτείνεται σε πλάτος 25 μέτρα και υψώνεται σε ύψος 39 μέτρα είναι συμμετρική με ακρίβεια 20 χιλιοστά. Ένας βαθμός ακρίβειας που συνήθως επιτυγχάνεται με μοντελοποίηση με λέιζερ ή βιομηχανικές μηχανές φρεζαρίσματος πέτρας. Αλλά αυτό σκαλίστηκε πριν από 2.000 χρόνια από τεχνίτες που στέκονταν σε άκρες γκρεμών, κόβοντας προς τα κάτω τον ψαμίτη με εργαλεία που πιστεύετε ότι ήταν χάλκινα. Η Dr. Judith Mackenzie από την Οξφόρδη έγραψε ότι ο μόνος τρόπος για να υπάρξει τέτοια αρμονία είναι αν οι κατασκευαστές κατανοούσαν μαθηματικές σχέσεις όπως η αναλογία 3, 2 και η χρυσή αναλογία πριν καν ξεκινήσει η σκάλισμα. Αυτό σημαίνει ότι είχαν ένα λεπτομερές σχέδιο για κάθε μνημείο που αφαιρούσαν. Αλλά εδώ είναι το παράδοξο που συναρπάζει κάθε αρχαιολόγο που έχει επισκεφτεί τον χώρο. Όταν σκαλίζεις από πάνω προς τα κάτω, δεν μπορείς να κάνεις ένα βήμα πίσω για να ελέγξεις την εργασία σου. Δεν υπάρχει σημείο θέασης μέσα στο στενό, άρρωστο φαράγγι που να σου επιτρέπει να δεις ολόκληρη την πρόσωψη. Οι σύγχρονοι αρχιτέκτονες βασίζονται σε drones, τρισδιάστατη απεικόνηση και ψηφιακή μοντελοποίηση για να διατηρήσουν αναλογική ακρίβεια σε ψηλές κατασκευές. Οι Ναβωτέοι υποτίθεται ότι πραγματοποίησαν το ίδιο κατόρθωμα χωρίς καν να έχουν τη δυνατότητα να δουν ολόκληρη τη δομή. Μία από τις πιο παράξενες ανακαλύψεις έγινε όταν οι Ιορδανοί αρχαιολόγοι καταλόγησαν σημάδια εργαλείων. Κάθε χτύπημα με σμήλι φαίνεται σχεδόν πανομοιότυπο σε βάθος και γωνία, σαν να εκτελείται από μηχανισμό ακριβίας και όχι από ανθρώπινα χέρια. Οι ειδικοί στην τοιχοποιία σημειώνουν ότι η κόπωση από μόνη της θα πρέπει να προκαλεί διακύμανση. Μετά από μία ώρα σκάλισμα από πάνω, το χέρι ενός σύγχρονου γλύπτη μεταβάλλει φυσικά τη γωνία, την πίεση και το ρυθμό. Ωστόσο, η πέτρα δεν παρουσιάζει τέτοια ανθρώπινη ταλάντωση. Μερικοί θεωρητικοί υποστηρίζουν ότι οι Ναβωτέοι μπορεί να χρησιμοποίησαν πρώιμες γεωμετρικές μεθόδους προβολής παρόμοιες με εκείνες που καταγράφηκαν αργότερα σε ρωμαϊκά εγχειρίδια μηχανικής. Αλλά δεν υπάρχουν στοιχεία ότι η τεχνική υπήρχε σε αυτήν την περιοχή. Άλλοι υποστηρίζουν ότι θα μπορούσαν να χρησιμοποίησαν ένα άγνωστο είδος σταθεροποιητικού πρότυπου πέτρας ή ξύλινο αρνητικό καλούπι, αλλά δεν έχουν βρεθεί υπολείμματα. Αυτό που είναι σίγουρο είναι το εξής: 8.500 κυβικά μέτρα ψαμίτη αφαιρέθηκαν με μια συνέπεια που, σύμφωνα με τους Ιταλούς μάστερ γλύπτες πέτρας που εξέτασαν την πρόσωψη αυτοπροσώπως, δεν θα έπρεπε να είναι δυνατή χωρίς σύγχρονα μηχανήματα. Και αυτή η δήλωση είναι που πυροδοτεί το βαθύτερο μυστήριο της πέτρας. Όταν γνωρίζουμε ότι η ακρίβεια της πέτρας είναι αδύνατη, πρέπει να εξερευνήσουμε το ακουστικό μυστήριο που αψηφά την εξήγηση. Την ακουστική ανομαλία που κανείς δεν μπορεί να εξηγήσει. Υπάρχει ένα φαινόμενο μέσα στην πέτρα που οι αρχαιολόγοι σπάνια συζητούν και οι τουρίστες συνήθως σκοντάφτουν τυχαία. Συμβαίνει όταν μπαίνετε στο θάλαμο πίσω από το θησαυροφυλάκιο ή στέκεστε σε κέρια σημεία μέσα στους λαξευτούς τάφους και τα μνημεία. Μιλάτε και ο ήχος δεν αντυχεί, δεν αναπηδά. Παραμένει αιωρείται, ενισχύεται, σχεδόν δονείται πριν εξαφανιστεί με αφύσικη καθαρότητα. Ακουστικοί μηχανικοί που μελέτησαν το Αλκάζ και το λεγόμενο μοναστήρι το 2019 διαπίστωσαν ότι οι εσωτερικοί θάλαμοι έχουν προφίλ συντονισμού παρόμοια με εκείνα των ειδικά κατασκευασμένων αμφιθεάτρων. Εκτός από το ότι αυτοί οι θάλαμοι δεν κατασκευάστηκαν, αφαιρέθηκαν, σκαλίστηκαν από συμπαγή πέτρα, οι επιπτώσεις αυτού είναι τεράστιες επειδή η δημιουργία ακουστικής όπως αυτή δεν είναι τυχαία.
Απαιτεί ακριβή έλεγχο του όγκου του θαλάμου, της γωνίας του τοίχου, της υφής της επιφάνειας και της πυκνότητας του υλικού. Και αυτές οι παράμετροι πρέπει να υπολογίζονται πριν ξεκινήσει οποιαδήποτε σκάλισμα. Στα ρωμαϊκά αμφιθέατρα οι μηχανικοί χρησιμοποιούν και κλειμμένα καθίσματα, παραβολικούς τοίχους και σχέδια δοκιμής και λάθους για να τελειοποιήσουν τον ήχο. Αλλά στην πέτρα οι κατασκευαστές πέτυχαν το ίδιο ακουστικό αποτέλεσμα αφαιρώντας ύλη, όχι προσθέτοντάς την. Δεν υπάρχουν επιγραφές που να εξηγούν πώς ή γιατί, αλλά ερευνητές από το Πανεπιστήμιο του Άμμον και το MIT, οι οποίοι ανέλυσαν τις αποκρίσεις ηχητικής συχνότητας το 2021, κατέληξαν σε ένα ανατριχιαστικό συμπέρασμα. Οι κατασκευαστές της πέτρας ρύθμισαν σκόπιμα την πέτρα χρησιμοποιώντας μια τεχνολογία που πλέον έχει χαθεί. Φαίνεται ότι έχουν χειραγωγήσει ακουστικές αρμονικές για να καθοδηγήσουν τον τρόπο που κινείται ο ήχος μέσα στην πέτρα, πιθανώς για να ενισχύσουν τις τελετουργικές ψαλμοδίες, τον δημόσιο λόγο ή τις τελετουργικές εμπειρίες. Το πιο γνωστό παράδειγμα βρίσκεται στον τάφο του Β. Αν ψιθυρίσετε κοντά στον πίσω τοίχο, η φωνή σας ακούγεται ενισχυμένη και καθαρά σε ολόκληρη την μπροστινή στοά. Ένα χαρακτηριστικό που δεν είναι καν ορατό από έξω. Πώς όμως προέβλεψαν αυτά τα φαινόμενα χωρίς να δουν την τρύπα? Μερικοί θεωρητικοί υποστηρίζουν ότι μπορεί να χρησιμοποίησαν δονούμενες πλάκες ή στοιχειώδεις δοκιμές συντονισμού, όπως η τεχνική Chladni, όπου η άμμος που είναι διάσπαρτη σε δονούμενες επιφάνειες αποκαλύπτει μοτίβα συχνότητας. Αλλά δεν υπάρχουν στοιχεία ότι αυτές οι μέθοδοι υπήρχαν στην περιοχή εκείνη την εποχή. Και ακόμα και αν υπήρχαν, αυτό δεν θα εξηγούσε πως ο σχεδιασμός μεταφράστηκε σε αφαιρετική γλυπτική βράχου χωρίς σφάλματα. Τώρα που είδαμε τις ακουστικές ανομαλίες, πρέπει να εξετάσουμε τα συστήματα ίδρευσης που δεν θα έπρεπε να είχε η πέτρα, την προηγμένη μηχανική ίδρευσης που δεν θα έπρεπε να είχε η πέτρα. Πολύ πριν φτάσετε στο μεγαλείο του θησαυρού της πέτρας, περνάτε μπροστά από κάτι που λίγοι προσέχουν. Μικρά πέτρινα κανάλια λαξευμένα στην πλαγιά του βράχου που εκτείνονται παράλληλα με τα άρρωστα τυχώματα του φαραγγιού. Με την πρώτη ματιά μοιάζουν με φυσικές αυλακώσεις, αλλά δεν είναι. Αποτελούν μέρος ενός από τα πιο εξελιγμένα συστήματα ελέγχου του νερού στον αρχαίο κόσμο, κατασκευασμένα στην εντέλεια αλλά πολύ υποδιαφημισμένα. Η πέτρα δέχεται λιγότερες από 11 εκατοστά βροχής ετησίως και βρίσκεται σε ένα περιβάλλον τόσο άνυδρο που δεν θα έπρεπε να υποστηρίζει έναν ακμάζοντα πληθυσμό. Πόσο μάλλον μια μητρόπολη γεμάτη με κήπους, συντριβάνια, πισίνες και τελετουργικά πλησίματα. Ωστόσο, στην ακμή της η πέτρα όχι μόνο υποστήριζε δεκάδες χιλιάδες κατοίκους, αλλά εξήγαγε νερό σε απομακρυσμένους οικισμούς. Πώς? Το 2015. Υδρολόγοι από το King's College London δημοσίευσαν μια πρωτοποριακή έκθεση μετά τη χαρτογράφηση των υπόγειων και των βραχωδών συστημάτων ίδρευσης της πέτρας, χρησιμοποιώντας ραντάρ εδάφους και υπέρυθρες δορυφορικές σαρώσεις. Αυτό που βρήκαν τους σόκαρε, ένα εκτεταμένο δίκτυο κρυφών εγκαταστάσεων κεραμικών αγωγών, θαλάμων ελέγχου πίεσης και υδραυλικών ρυθμιστών σκαλισμένων με τέτοια ακρίβεια που θα μπορούσαν να διατηρούν σταθερούς ρυθμούς ροής σε χιλιόμετρα ανώμαλου εδάφους. Ακόμα πιο αξιοσημείωτο, τα κανάλια ήταν επικαλυμμένα με αδιάβροχο σοβά και περιλάμβαναν μεταξωτές παγίδες για την αποφυγή απόφραξης, τεχνολογία που δεν αναμενόταν σε εκείνη την περιοχή παρά μόνο 1000 χρόνια αργότερα. Ένα κύριο υδραγωγείο λαξευμένο σε κατακόρυφους βράχους από ψαμίτι έπεφτε μόνο 30 μέτρα σε μια διαδρομή 7 χιλιόμετρων, διατηρώντας την κίνηση του νερού χωρίς στασιμότητα ή υπερχείληση. Αυτό το επίπεδο ελέγχου της κλίσης απαιτεί σύγχρονα εργαλεία τοπογραφίας. Οι Ναβωτέοι δεν είχαν κανένα ή έτσι νομίζαμε. Αλλά εδώ είναι που το μυστήριο βαθαίνει. Ορισμένα τμήματα του συστήματος υδραγωγείων της πέτρας σκάβουν μέσα από συμπαγές βράχος σε γωνίες και ρίζες που υποδηλώνουν προϋπάρχουσα γνώση της υπόγειας γεωλογίας. Δεν υπάρχουν ψευδείς σύραγγες, ούτε δοκιμές. Κάθε τομή συνδέεται. Είναι σαν οι σχεδιαστές να γνώριζαν ήδη που βρίσκονταν τα ρήγματα, τα μαλακά στρώματα και οι ραφές που περιείχαν νερό χωρίς σεισμικά εργαλεία. Κάποιοι τώρα προτείνουν ότι είχαν κληρονομήσει ή διατηρήσει γεωδιαισθητικές τεχνικές, πιθανώς προφορικές παραδόσεις ή ξεχασμένα όργανα για την ακοή ή την ανάγνωση πέτρας. Παραδόξως, όπως στην περίπτωση του θησαυροφυλακίου, οι Ναβωτέοι δεν άφησαν αρχεία που να εξηγούν πώς σχεδιάστηκε ολόκληρο αυτό το σύστημα. Η κατανόηση της υδρολογικής μηχανικής μας οδηγεί σε ένα άλλο ένιγμα. Πώς η πέτρα επέζησε από σεισμούς που θα έπρεπε να την είχαν καταστρέψει? Γιατί η πέτρα επέζησε από σεισμούς που θα έπρεπε να την είχαν καταστρέψει. Η πέτρα βρίσκεται σε μία από τις πιο σεισμικά ενεργές περιοχές της Μέσης Ανατολής. Το ρήγμα μετασχηματισμού της νεκράς θάλασσας εκτείνεται σε απόσταση μικρότερη από 60 χιλιόμετρα. Και τα ιστορικά αρχεία επιβεβαιώνουν ότι τουλάχιστον 5 μεγάλοι σεισμοί έπληξαν την περιοχή μεταξύ 1ου και 8ου αιώνα. Θεωρητικά τα μνημεία της πέτρας θα πρέπει να είναι ερείπια. Οι κάθετες προσώψεις που είναι σκαλισμένες από εύθραυστο ψαμίτι είναι ιδιαίτερα ευάλωτες στη σεισμική διάτμιση. Ωστόσο, το θησαυροφυλάκιο, το μοναστήρι και δεκάδες πανύψηλοι τάφοι παραμένουν όρθιοι, ενώ οι μεταγενέστερες ρωμαϊκές προσθήκες κατέρευσαν.
Το 2014, μία κοινή σεισμική μελέτη από το Τμήμα Αρχαιοτήτων της Ιορδανίας και ερευνητές από το ETH Zurich εξέτασε την εξάπλωση των ρογμών στα μνημεία της Πέτρας. Αυτό που διαπίστωσαν ήταν απροσδόκητο. Οι ρογμές τάσης σταματούν απότομα σε συγκεκριμένες λαξευμένες μεταβάσεις. Αντί να συνεχίζουν μέσα στη δομή, όπως προβλέπει η φυσική, αυτά τα σπασίματα τάσης λειτουργούν σαν αμορτισέρ, διαχέοντας τη σεισμική ενέργεια αντί να την ενισχύουν. Τα σύγχρονα αντισεισμικά κτίρια χρησιμοποιούν αρμούς διαστολής εύκαμπτα στρώματα και μηχανικά αδύνατα σημεία για να αποτρέψουν την καταστροφική αστοχία. Η Πέτρα φαίνεται να έχει αυτά τα χαρακτηριστικά, αλλά σκαλισμένα απευθείας σε συμπαγή βράχο. Ορισμένες κολόνες δεν είναι πλήρως προσαρτημένες στην επιφάνεια του γκρεμού. Ορισμένες γωνίες επιπλέουν χιλιοστά μακριά από τον πίσω τοίχο. Αυτά δεν είναι σφάλματα. Είναι σκόπιμοι διαχωρισμοί που επιτρέπουν μικροκίνηση κατά την κίνηση του εδάφους. Ακόμα πιο ενδιαφέρον είναι ότι οι κάθετες ραβδώσεις στις κολόνες και τα εσοχές ανάγλυφα αυξάνουν την επιφάνεια, μειώνοντας διακριτικά τον συντονισμό κατά τη διάρκεια της δόνησης. Οι σεισμολόγοι το περιγράφουν αυτό ως παθητική απόσβεση κραδασμών, μία έννοια που μελετήθηκε επίσημα μόνο τον 20ο αιώνα. Η πιο εκπληκτική λεπτομέρεια βρίσκεται κάτω από το έδαφος. Οι σαρώσεις με ραντάρ εδάφους αποκαλύπτουν ότι αρκετές μεγάλες προσώψεις υποστηρίζονται από ανάγλυφους θαλάμους καινούς χώρους λαξευμένους πίσω από την ορατή επιφάνεια. Η ανασκαφή είναι εγγενώς καταστροφική. Αυτός είναι ένας τρόπος για να ρίξετε μια ματιά στο τι υπάρχει εκεί κάτω, με τον ίδιο τρόπο που θα πηγαίνατε για μια ακτινογραφία, ίσως πριν πάτε για μια χειρουργική επέμβαση. Αυτά τα κενά μειώνουν τη μάζα και το σεισμικό φορτίο των κατασκευών, παρόμοια με την κατασκευή ολοπυρήνα που χρησιμοποιείται στους σύγχρονους ουρανοξύστες. Δεν υπάρχει διακοσμητικός λόγος για αυτούς τους θαλάμους, δεν εξυπηρετούν καμία ταφική λειτουργία. Το μόνο σαφές πλεονέκτημά τους είναι η δομική ανθεκτικότητα. Ωστόσο, κανένα αρχαίο κείμενο δεν περιγράφει μια τέτοια τεχνική. Οι θεωρίες ποικίλουν. Μερικοί ερευνητές πιστεύουν ότι οι κατασκευαστές της Πέτρας έμαθαν μέσα από γενιές σεισμικών δοκιμών και σφαλμάτων, βελτιώνοντας σταδιακά τις τεχνικές που λειτουργούσαν. Άλλοι υποστηρίζουν ότι η γνώση κληρονομήθηκε από έναν παλαιότερο πολιτισμό που είχε ήδη προσαρμοστεί σε αυτήν τη ζώνη ρηγμάτων. Αυτό που περιπλέκει τα πράγματα είναι ότι οι μεταγενέστερες ναβοτεανές και ρωμαϊκές κατασκευές στην Πέτρα δεν χρησιμοποιούν αυτά τα ίδια χαρακτηριστικά και απέτυχαν. Κύονες έπεσαν, τείχοι ράγισαν, στέγες κατέρρευσαν. Η προηγμένη σεισμική λογική εμφανίζεται επιλεκτικά εφαρμοζόμενη, συγκεντρωμένη στα πιο ακριβή μνημεία. Για άλλη μια φορά το μοτίβο επαναλαμβάνεται. Οι παλαιότερες, πιο εξελιγμένες κατασκευές επιβιώνουν από δυνάμεις που καταστρέφουν τις νεότερες, η τεχνολογία οπισθοδρομεί αντί να προοδεύει. Η Πέτρα που εξαφανίζεται. Πού πήγαν 8.500 κυβικά μέτρα βράχου? Με όλη αυτή την προηγμένη μηχανική, ένα ερώτημα γίνεται αναπόφευκτο. Πού εξαφανίστηκαν 8.500 κυβικά μέτρα βράχου? Οι περισσότεροι επισκέπτες της Πέτρας δεν σταματούν ποτέ να κάνουν αυτό το ερώτημα, αλλά μόλις το κάνετε είναι αδύνατο να το αγνοήσετε. Πού πήγαν όλες οι πέτρες? Μόνο για το θησαυροφυλάκιο απαιτήθηκε η απομάκρυνση περίπου 8.500 κυβικών μέτρων συμπαγούς ψαμίτη, για να το θέσουμε σε προοπτική. Αυτός ο βράχος είναι αρκετός για να γεμίσει 3 πισίνες Ολυμπιακών διαστάσεων. Ωστόσο, σήμερα δεν υπάρχει κανένας τεράστιος σωρός λάσπης, ούτε διάσπαρτα ερείπια. Ούτε χωματερή λατομείου κοντά που να ταιριάζει με την Πέτρα που αφαιρέθηκε από το θησαυροφυλάκιο. Σε αρχαία λατομεία σε όλο τον κόσμο, από την Αίγυπτο μέχρι την Ελλάδα. Τεράστιοι σωροί από πεταμένες πέτρες εξακολουθούν να βρίσκονται εκεί που τους άφησαν οι εργάτες, σιωπηλοί μάρτυρες αιώνιας εργασίας. Η Πέτρα, ωστόσο, είναι διαφορετική. Το τοπίο της είναι σχεδόν ανησυχητικά καθαρό. Το 2020, μια ομάδα με επικεφαλής τον γεωλόγο δόκτορα Λορέντζο Ζαμπέλη του Πανεπιστημίου της Μπολόνια προσπάθησε να εντοπίσει την χαμένη Πέτρα. Χρησιμοποιώντας ανάλυση ζυμάτων και αεροφωτογραφική χαρτογράφηση με λιχνίες λιντάρ, βρήκαν αρκετούς τύμβους ανατολικά της πόλης. Αλλά κανένας δεν περιείχε ψαμίτη που να ταιριάζει με την ιδιαίτερη υφή και το χρώμα του θησαυροφυλακίου. Αυτό εγείρει ένα ανησυχητικό ερώτημα. Μήπως η Πέτρα αφαιρέθηκε σκόπιμα και μεταφέρθηκε μακριά από την Πέτρα? Και αν ναι, γιατί? Μια ιδέα είναι ότι ο βράχος επαναχρησιμοποιήθηκε αλλού στην πόλη. Αλλά οι μαθηματικοί υπολογισμοί δεν λειτουργούν. Οι ναυοτάγοι συχνά έχτιζαν με προσεκτικά κομμένα τετράγωνα ασάρ ή σκαλισμένες κατασκευές απευθείας σε βράχους. Η Πέτρα δεν ήταν μια πόλη με ανεξάρτητα πέτρινα κτίρια όπως η Ρώμη. Μια άλλη θεωρία που προτάθηκε για πρώτη φορά το 2017 από τον Γάλλο αρχαιολόγο Άλαν Σαμού είναι ότι τα συντρίμμια συνθλίφθηκαν για να δημιουργηθεί υδραυλικό τσιμέντο, πιθανώς για να σφραγιστούν οι στήλες, αλλά δεν υπάρχουν μεγάλης κλίμακας στοιχεία αυτού του υλικού σε όλη την περιοχή. Το παζλ γίνεται πιο περίεργο όταν κοιτάς μεταγενέστερες κατασκευές στην Πέτρα. Αυτά τα μεταγενέστερα μνημεία έχουν σαφώς σωρούς από ερείπια και εγκαταλελειμμένα λιθοξώους, αλλά τα πρώτα και πιο εκλεπτισμένα μνημεία όπως το θησαυροφυλάκιο,
Το μοναστήρι και ορισμένοι βασιλικοί τάφοι είναι μυστηριωδώς απαλλαγμένα από συντρίμμια. Αυτό είναι που προβληματίζει τους ειδικούς, εξήγησε ο Ζαμπέλη. Η εργασία έγινε, ο βράχος αφαιρέθηκε. Αλλά τα άχρηστα υλικά απλώς εξαφανίστηκαν. Κάποιοι πιστεύουν ότι αυτό υποδηλώνει ένα επίπεδο σχεδιασμού και διαχείρισης έργων πολύ πέρα από αυτό που θα περιμέναμε για την εποχή. Λίγες προσώψεις στην πέτρα, όπως το μοναστήρι και το θησαυροφυλάκιο, είναι τόσο μεγάλες, αλλά αυτές αντιπροσωπεύουν πάνω από 500 άλλες προσώψεις στην πέτρα. Αυτό το στυλ έγινε πραγματικά το πρότυπο για τις προσώψεις των τάφων, σημειώνουν οι ερευνητές. Άλλοι υποψιάζονται ότι η αφαίρεση και η σκάλισμα των λίθων πραγματοποιήθηκε σε προσεκτικά σταδιακά στάδια, ίσως σε διάστημα γενεών και ίσως ακόμη και υπό την καθοδήγηση πολλαπλών πολιτισμών. Η χαμένη πέτρα εγείρει ένα ακόμη μυστήριο, γιατί οι επιγραφές της πέτρας δεν ταιριάζουν με τα μνημεία της. Στους περισσότερους αρχαίους πολιτισμούς, όσο μεγαλύτερο είναι το κτίριο, τόσο πιο δυνατή είναι η ιστορία που αφηγείται. Οι Αιγυπτιακοί ναοί είναι καλυμμένοι με ιερογλυφικά. Τα ρωμαϊκά φόρουμ ξεχυλίζουν από πλάκες, ημερομηνίες και αφιερώματα, αλλά στην πέτρα, όπου βρίσκονται μερικές από τις μεγαλύτερες λαξευμένες σε βράχο προσώψεις στη γη, επικρατεί μια ενιγματική σιωπή. Οι Ναβωτέοι ήταν σχολαστικοί αρχαιοθέτες. Χάραζαν εμπορικές συμφωνίες, θρησκευτικές αφιερώσεις, ακόμη και καθημερινές σημειώσεις σε τοίχους τάφων, βωμούς και αγκία πόσης. Μέχρι σήμερα πάνω από 4.000 ναβωτιαίες επιγραφές έχουν καταγραφεί σε όλη την πέτρα. Κι όμως εδώ βρίσκεται το μυστήριο. Καμία από αυτές δεν αναφέρει το θησαυροφυλάκιο. Ούτε λέξη για την κατασκευή του, τον προστάτη του ή τον σκοπό του. Σιωπή. Η Δόκτωρ Λάγια είναι επιγραφέα στο Γαλλικό Εθνικό Κέντρο Επιστημονικής Έρευνας. Αφιέρωσε περισσότερο από μια δεκαετία καταγράφοντας τις επιγραφές της πέτρας. Τα ευρήματά της ήταν εκπληκτικά. Οι πιο περίτεχνες επιγραφές αυτές που φέρουν βασιλικούς τίτλους ή αφιερώματα ναών. Συχνά δεν βρίσκονταν στα μεγαλοπρεπέστερα μνημεία της πέτρας, αλλά σε μικρότερους απλούστερους τάφους. Οι μεγαλύτερες, πιο εμβληματικές κατασκευές, το θησαυροφυλάκιο, το μοναστήρι. Ο τάφος της ερήμου είναι σχεδόν εντελώς σιωπηλές. Δεν υπάρχουν αφιερωματικά κείμενα ούτε σκαλιστά σύμβολα που να σηματοδοτούν θεούς, βασιλιάδες ή ακόμα και τους νεκρούς. Για κτίρια που πιθανότατα έχουν λαξευτεί εδώ και δεκαετίες, αυτή η απουσία είναι κάτι παραπάνω από ασυνήθιστη. Είναι πρωτοφανής. Δύο κύριες θεωρίες επιχειρούν να εξηγήσουν τη σιωπή. Η πρώτη υποδηλώνει ότι οι Ναβωτέοι άφησαν σκόπιμα αυτά τα μνημεία κενά. Πιθανώς από θρησκευτικό ταμπού ή επειδή οι κατασκευές εξυπηρετούσαν τελετουργικούς σκοπούς αντί να αντιπροσωπεύουν την ατομική ιδιοκτησία. Η δεύτερη θεωρία είναι πολύ πιο αμφιλεγόμενη. Ίσως αυτά τα μεγαλοπρεπή μνημεία να προηγούνται εξ ολοκλήρου των Ναβωτανών, γεγονός που θα εξηγούσε γιατί δεν προσθέθηκαν επιγραφές από αυτούς. Υπάρχουν κάποιες ενδείξεις γι' αυτό. Η γραφή των Ναβατάνων εμφανίζεται σε μεγάλο βαθμό στα μεταγενέστερα μικρότερα μνημεία της πόλης. Αυτά δείχνουν λιγότερη τεχνική μαεστρία και συχνά διαθέτουν ακατέργαστες, βιαστικά σκαλισμένες επιγραφές που υποδηλώνουν μια περίοδο παρακμής παρά καινοτομίας. Οι επιγράφοι έχουν επίσης παρατηρήσει ότι το αρχιτεκτονικό στυλ του θησαυρού περιλαμβάνει μοτίβα που σπάνια συναντώνται αλλού στον πολιτισμό των Ναβωτανών, όπως ενορατικές στολές και ενιγματικά ασσυριακά στοιχεία σχεδιασμού. Αυτά δεν είναι τα χαρακτηριστικά μιας νομαδικής εμπορικής κοινωνίας που μόλις βρίσκει τα πατήματά της. Υπονοούν αρχιτεκτονική γνώση που μπορεί να έχει κληρονομηθεί ή μεταφερθεί από προηγούμενους πολιτισμούς. Μια τελευταία λεπτομέρεια προσθέτει στην ίντριγκα. Το 2019. Υπό υπεριώδες φως αρχαιολόγοι ανακάλυψαν αμυδρά σημάδια εργαλείων κάτω από τη γυαλισμένη επιφάνεια του θησαυρού, χαρακτικά που έγιναν πριν από την τελική λίανση. Μερικά από αυτά τα σημάδια δεν είναι καθόλου ναβωτανικά. Αντίθετα, μοιάζουν με πρωτοθετικούς χαρακτήρες ένα σύστημα γραφής που προηγείται των Ναβωτανών κατά πάνω από 1000 χρόνια. Αυτή η σιωπή γίνεται ακόμη πιο παράξενη όταν εξετάζουμε τις μαγνητικές ανομαλίες που δεν θα έπρεπε να υπάρχουν. Το 2022, μια ομάδα γεωφυσικών από το Πανεπιστήμιο της Ιορδανίας, σε συνεργασία με Ελβετούς ερευνητές, πραγματοποίησε μαγνητική έρευνα στα κεντρικά μνημεία της πέτρας. Η αποστολή τους ήταν ρουτίνα. Να χαρτογραφήσουν υπόγειες παραλλαγές που θα μπορούσαν να αποκαλύψουν κρυμμένους θαλάμους ή αρχαία μονοπάτια που χρησιμοποιούσαν οι εργάτες. Αλλά αυτό που ανακάλυψαν ήταν οτιδήποτε άλλο εκτός από συνηθισμένο. Αρκετές βασικές τοποθεσίες, ειδικά το θησαυροφυλάκιο, το μοναστήρι και η βασιλική τάφη, έδειξαν ασυνήθιστες μαγνητικές ανομαλίες. Οι πυξίδες παρεκκλίνουν ορατά έως και 6 μοίρες κοντά σε ορισμένες λαξευμένες κόγχες, μόνο και μόνο για να επανέλθουν στο φυσιολογικό όταν μετακινηθούν λίγα μέτρα μακριά. Αρχικά. Αυτό θεωρήθηκε ότι προκλήθηκε από φυσικό οξύδιο του σιδήρου στο Μζαμίτι, αλλά δείγματα πυρήνα που ελήφθησαν από αυτά τα σημεία δεν αποκάλυψαν σημαντικές συγκεντρώσεις μαγνητικών ορυκτών. Χημικά, ο Ψαμίτης ήταν πανομοιότυπος με τις γύρω περιοχές που δεν παρουσίαζαν καμία παρέμβαση. Η κατάσταση έγινε ακόμη πιο περίεργη.
Οι ανομαλίες ήταν ισχυρότερες κοντά σε συγκεκριμένα αρχιτεκτονικά χαρακτηριστικά, κύονες, στοές και λαξευμένες εσοχές, όχι σε τυχαία τμήματα των βράχων. Αυτό απέκλεισε τη φυσική μαγνητική διακύμανση και υποδήλωνε κάποιο είδος ανθρώπινης επιρροής. Τι θα μπορούσε λοιπόν να το εξηγήσει? Μια άποψη είναι ότι οι Ναβωτέοι ή όποιος και αν κατασκεύασε τα πρώτα μνημεία της πέτρας μπορεί να γνώριζαν τον μαγνητισμό ή να αντιδρούσαν με κάποιο τρόπο σε φυσικές γεωμαγνητικές ροές. Ακούγεται εξαιρετικό, αλλά υπάρχουν ιστορικά προηγούμενα. Μερικοί αρχαίοι ναοί στην Ινδία και την Αίγυπτο είναι ευθυγραμμισμένοι με τον μαγνητικό βορρά και όχι με τον πραγματικό βορρά. Και μερικοί περιέχουν ακόμη και ενσωματωμένα θραύσματα από πέτρες που δημιουργούν τοπικά μαγνητικά πεδία. Θα μπορούσε η πέτρα να κρύβει ένα παρόμοιο μυστικό. Μια πιο ριζοσπαστική θεωρία προέρχεται από τη γεωφυσική Δόκτωρ Μίνα Αμπντουλ Ράζι. Προτείνει ότι οι ανομαλίες μπορεί να μην ήταν καθόλου σκόπιμες. Αντίθετα, θα μπορούσαν να είναι υπολειμματικά αποτελέσματα. Ο βράχος μπορεί να έχει εκτεθεί σε έντονη θερμότητα ή ηλεκτρομαγνητική ενέργεια στο μακρινό παρελθόν, αφήνοντας πίσω του μια παραμορφωμένη μαγνητική υπογραφή. Αυτό εγείρει ερωτήματα που λίγοι αρχαιολόγοι τολμούν να εξερευνήσουν. Τι είδους διαδικασία θα μπορούσε να αλλάξει μόνιμα το μαγνητικό πεδίο της συμπαγούς πέτρας? Και γιατί αυτές οι παραμορφώσεις βρίσκονται πάντα κοντά στις πιο ακριβείς και μυστηριώδεις δομές της πέτρας? Προσθέτοντας ένα ακόμη επίπεδο στο μυστήριο, μαγνητόμετρα τοποθετημένα σε ντρόουν έχουν εντοπίσει παρόμοιες ανομαλίες σε μη ανασκαφήσεις περιοχές κάτω από αυτό που μπορεί να είναι αχαρτογράφητη θάλαμη ή κατεστραμμένα κτίρια. Τι και αν προκαλεί την παραμόρφωση δεν περιορίζεται στα ορατά μνημεία. Θα μπορούσε να βρίσκεται κρυμμένο στο υπέδαφος περιμένοντας να αποκαλυφθεί. Τα εργαλεία που δεν υπήρξαν ποτέ. Αυτές οι μαγνητικές παραμορφώσεις υποδεικνύουν ένα τελευταίο κομμάτι του παζλ. Αυτό που δεν άφησαν ποτέ πίσω τους. Για έναν πολιτισμό ικανό να λαξεύει ολόκληρες πόλεις από συμπαγή βράχο, ένα από τα μεγαλύτερα μυστήρια στην πέτρα δεν είναι τι χτίστηκε αλλά τι δεν βρέθηκε ποτέ. Σε διάστημα μεγαλύτερο του 1 αιώνα αρχαιολογικής έρευνας που περιλαμβάνει πάνω από 85 διεθνείς αποστολές, οι ερευνητές έχουν αποκαλύψει ναούς τάφους, υδραυλικά συστήματα. Ακόμη και ημιτελείς θαλάμους, αλλά εργαλεία σχεδόν καθόλου. Δεν υπάρχουν επιβεβαιωμένες κρύπτες από σμήλες, ούτε θραύσματα από σκαλωσιές, ούτε φθαρμένα σφυριά. Ούτε συντρίμμια κατασκευών που να δείχνουν εργαλεία των Ναβατάν σε ενεργή χρήση. Τα λίγα εργαλεία που βρίσκονται κοντά σε εργοτάξια είναι είτε τελετουργικά είτε πολύ πρόχειρα για να έχουν αποδώσει τις απίστευτα καθαρές γραμμές, τις αιχμηρές γωνίες και τις τέλειες λεπτομέρειες των πιο διάσημων κατασκευών της πέτρας. Τα περισσότερα είναι κατασκευασμένα από μπρούντζο ή σίδηρο και απλά δεν ταιριάζουν με τα σημάδια ακριβίας που είναι ορατά στο θησαυροφυλάκιο ή στο μοναστήρι το 2021. Μία λεπτομερής έρευνα υλικών από το Γερμανικό Αρχαιολογικό Ινστιτούτο επιβεβαίωσε ότι η απουσία υπολειμμάτων εργαλείων στα σημαντικότερα μνημεία της πέτρας δεν έχει νόημα. Ένας χώρος αυτής της κλίμακας θα πρέπει να έχει εκατοντάδες, αν όχι χιλιάδες, σπασμένα ή πεταμένα εργαλεία θαμμένα γύρω από τις βάσεις των σκαλιστών προσώψεών του, αλλά δεν υπάρχουν. Συγκρίνεται αυτό με την Αίγυπτο, όπου εγκαταλελειμμένα λατομεία κοντά στο Ασουάν είναι διάσπαρτα με σφυρόλιθους και χάλκινες σμήλες, ή με την Ελλάδα, όπου οι πέτρινοι όγκοι εξακολουθούν να φέρουν σημάδια από κάθε στάδιο κατασκευής, συχνά με τα εργαλεία που έχουν αφαιθεί κοντά, στην πέτρα. Είναι σαν τα εργαλεία να μην αφέθηκαν ποτέ πίσω ή να αφαιρέθηκαν με χειρουργική ακρίβεια. Αυτό έχει οδηγήσει σε μια αμφιλεγόμενη αλλά ολοένα και πιο συζητημένη ιδέα. Ίσως οι λαξευτές της πέτρας χρησιμοποιούσαν ένα χαμένο είδος εργαλείου κατασκευασμένο από υλικά που φθύρονται γρήγορα ή εργαλεία που καταστράφηκαν ή αφαιρέθηκαν σκόπιμα για λόγους που δεν κατανοούμε. Μερικοί ριζοσπαστικοί θεωρητικοί προχωρούν ακόμη παραπέρα, υποστηρίζοντας ότι αυτό που βλέπουμε ως σημάδια εργαλείων μπορεί να μην προέρχεται καν από εργαλεία, αλλά από μια διαδικασία που δεν αναγνωρίζουμε πλέον. Μια μέθοδος διαμόρφωσης πέτρας που δεν αφήνει πίσω της κανένα ιχνηλάσιμο εργαλείο. Τι αποκάλυψε στην πραγματικότητα το ραντάρ 100 φορές. Και τώρα τι βρήκε στην πραγματικότητα το ραντάρ 100 φορές βαθιάς διείσδυσης του ντρόουν κάτω από τον θησαυρό της πέτρας. Η σάρωση αποκάλυψε αφύσικα κενά σκαλισμένα με γεωμετρική ακρίβεια. Θαμμένα στρώματα που σχηματίζουν διασυνδεδεμένους θαλάμους κάτω από το μνημείο και μοτίβα στο βράχο που υποδηλώνουν σκόπιμο σχεδιασμό και όχι φυσικό σχηματισμό. Αυτές οι κρυφές δομές ευθυγραμμίζονται τέλεια με τα χαρακτηριστικά της επιφάνειας, τους ακουστικούς θαλάμους, τους διαχωρισμούς αντοχής σε σεισμούς και τις μαγνητικές ανομαλίες. Όποια τεχνολογία και αν δημιούργησε την αδύνατη ακρίβεια της πέτρας δεν σταμάτησε στην επιφάνεια. Έφτασε βαθιά μέσα στον βράχο, δημιουργώντας μια τρισδιάστατη αρχιτεκτονική που συνδέει όλα όσα έχουμε συζητήσει σε ένα ενιαίο ανεξήγητο σύστημα. Η πέτρα ήταν πάντα ένα μυστήριο τυλιγμένο στην πέτρα. Αλλά η σάρωση ραντάρ του ντρόουν αποκάλυψε κάτι πολύ πιο παράξενο από ό,τι φανταζόταν κανείς. Αυτό που νομίζαμε ότι ήταν το επίτευγμα μιας νομαδικής εμπορικής κουλτούρας. Τώρα φαίνεται να είναι κάτι εντελώς διαφορετικό, ίσως το απομεινάρι ενός χαμένου πολιτισμού.
Ίσως κληρονομημένη γνώση από μια εποχή πριν από την καταγεγραμμένη ιστορία. Ίσως κάτι που δεν έχουμε ακόμη το πλαίσιο για να κατανοήσουμε. Η αδύνατη ακρίβεια, η ακουστική μηχανική, η αντοχή στους σεισμούς, η πέτρα που εξαφανιζόταν, οι σιωπηλές επιγραφές, οι μαγνητικές ανομαλίες στα εργαλεία που έλειπαν. Κάθε μυστήριο που εξερευνήσαμε δεν ήταν ξεχωριστό παζλ. Ήταν όλα στοιχεία που έδειχναν τι κρύβεται από κάτω. Ο θησαυρός της πέτρας μπορεί να μην είναι καθόλου θησαυρός. Μπορεί να είναι μια πύλη. Ένας δείκτης, ένα κλειδί για έναν υπόγειο κόσμο που έχει σφραγιστεί για χιλιάδες χρόνια. Και τώρα για πρώτη φορά στην ανθρώπινη ιστορία ξέρουμε ότι είναι εκεί. Το ερώτημα δεν είναι πλέον πώς έχτισαν την πέτρα. Το ερώτημα είναι για ποιο λόγο την έχτιζαν. Και ίσως το πιο σημαντικό, ότι υπάρχει ακόμα εκεί κάτω και περιμένει να βρεθεί. Αν αυτή η ανακάλυψη σας άφησε τόσο έκπληκτους όσο άφησε και την ερευνητική ομάδα, πατήστε το κουμπί «Μου αρέσει» και εγγραφείτε. Γιατί όταν τελικά ανοίξουν αυτόν τον σφραγισμένο θάλαμο 35 μέτρα κάτω από το θησαυροφυλάκιο, θα θελήσετε να είστε από τους πρώτους που θα μάθουν τι θα βρουν. Το παρελθόν δεν είναι απλώς θαμμένο στην πέτρα. Είναι κρυμμένο σε κοινή θέα, σκαλισμένο σε πέτρα, περιμένοντας κάποιον να κοιτάξει αρκετά βαθιά για να το δει.